1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Τα ακούτε κίτρινοι, πράσινοι, τα ακούτε πράσινοι, πράσινοι, πω. Πράσινοι, αν μάθετε να ψαρεύετε, βλήματα, 12, βλήματα, μάθετε να ψαρεύετε, 13, όσους και να καταργέσετε, 14, 15, 16, 17, 18, 19. άσε μακρύλε κάναμε στη θάλασσα για να πιάσουμε την άλλη φορά που έρθουμε. 20. Άσε, ρίξει κάνα μέσα στη Τώρα θάλασσα. τι κάνει, 21, 22. Οπ, τι φύγεται ένα μικρό. Τι φύε, Ένα μικράκι. motherfucker! Έφυγε ένα. Δεν πειράζει. Πω. Πω ένα μεγάλο. Πω Ρουσό. Καραλά, την τύφλα σου. Καλά είναι, μην κάνουμε θαράξεις, καλά είναι. Μας ταρμίσουν. Τι πάτε να γεμάσει. Κοίτα πως έχει από κάτω. Έλα δες πως έχει από κάτω. Ρε πούσι μου. Ρε πούσι μου. Ακόμα έχει. Και μας έφυγε ένα. Εντάξει. Πάρτε τι το βαρύνει πάνω. Περίμενε να τα πάρω. Θα τα πάρω όλα μαζί κάτω. Κάμε στην κουβέρτα όλα μαζί. Ωραία πράγμα. Ωραία πράγμα που ζαλεύει. Ωραία πράγμα.